Θα καλησπερίσω τώρα δύο γυναίκες που έχουν ταυτιστεί με δύναμη διεκδικής και τα λοιπά. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Χαίρομαι που είσαστε πάρα στο πολύ για την πρόσκληση. Χρόνια μας πολλά. Χρόνια μας πολλά. Θέλω να σας προσφέρω και από ένα τριαντάφυλλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και για την ημέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Είστε καλά. Και για την ημέρα, αλλά και για έναν άλλο λόγο. Διότι το Women's Health First, και θα εξηγήσουμε αυτό τι είναι. Έχουμε αναφερθεί ξανά και είναι τιμή μου που είμαι και εγώ πρέσβυρα σε αυτό. Παρακαλώ, καθίστε. Κλείνει τα 2 χρόνια σήμερα. Ναι. Σωστό. Ναι, 8 σωστά. Μαρτίου Του 2023 συγκροτήθηκε η εταιρεία μας, αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία, που ιδρύθηκε από 7 γυναίκες γυναικολόγους, σε συνεργασία βέβαια και με άλλες γυναίκες γυναικολόγους από όλη την Ελλάδα. Μαζί μας έχουμε το consultant board μας, οι οποίες είναι γυναίκες επιστήμονες από όλες τις ειδικότητες διακεκριμένες, και φυσικά οι ambassadors, που είναι τιμή μας που είστε και εσείς μαζί μας και μας στηρίζετε, οι οποίες είναι ξεχωριστές γυναίκες από όλους τους χώρους. Ναι. Σωστά. Είμαστε πάρα πολλά μέλη. Είμαστε ήδη σχεδόν 5.000 μέλη. Μπράβο μας. Να αυξανόμαστε. Αυξανόμαστε. Έχουμε ξεκινήσει δυναμικά. Αγκαλιαστήκαμε από τόσες χιλιάδες γυναίκες πραγματικά, και το πρώτο φόρουμ που έγινε πέρυσι, ακριβώς πριν 1 χρόνο, είχε τεράστια επιτυχία. Και αυτό έτσι μας έδωσε τη δυνατότητα να μπορούμε να κάνουμε το όνειρο αυτό που είχαμε και ξεκινήσαμε για τη γυναική υγεία πραγματικότητα. Δηλαδή να προτείνουμε λύσεις στις γυναίκες, να είμαστε κοντά τους, να ακούμε, να διεκδικούμε. Σωστό. Πρέπει να φροντίζουμε τον εαυτό μας. Πολλές γυναίκες δεν το καταλαβαίνουν αυτό. Πρέπει να είμαστε καλά. Και εσείς προσπαθείτε να το περάσετε αυτό στις γυναίκες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάμε να δούμε ένα βίντεο. Βίντεο που έχουμε ετοιμάσει. Πάμε. Θέλω να πω στους τηλεθεατές μας ότι είμαστε τυχεροί που έχουμε μια τέτοια πρωτοβουλία στη χώρα μας, που πραγματικά νοιάζεται για τις γυναίκες, διότι υπάρχουν άλλες χώρες λιγότερα ανεπτυγμένες, που όχι μόνο οι γυναίκες δεν μπορούν να έχουν πρόσβαση σε υπηρεσίες υγείας, να έχουν ενημέρωση, δεν έχουν κανένα απολύτως δικαίωμα και δεν αντιμετωπίζονται ως άνθρωποι. Πραγματικά. Και είναι πραγματικά πολύ καλό αυτό. Και επιλέγουμε για σήμερα την κατάψυξη οαρίων. Ναι, η οποία είναι αυτό μια λύση, όχι μια επιλογή, δεν είναι μια λύση ανάγκης, απλά μια επιλογή που πρέπει όλες οι γυναίκες να έχουν και να προσπαθούμε να τις ενδυναμώνουμε σε αυτές τις επιλογές. Ακόμα ξεκινώντας από την οικογένεια, από πολύ νωρίς θα πρέπει να μιλάμε στα νεαρά κορίτσια μας, να τους δείχνουμε με διορατικότητα τι επιλογές έχουν και εκείνες να επιλέγουν ανάλογα με τις δικές τους επιθυμίες, τα όνειρά τους, με τη ζωή τους, όπως θα θέλανε εκείνες να. Γιατί η κατάψυξη οαρίων, και με βάση το νέο νομοθετικό πλαίσιο, δίνει πια στη γυναίκα τη δυνατότητα να επιλέξει πότε θα γίνει μαμά, πότε θα κυοφορήσει και να δώσει προτεραιότητα σε άλλα πράγματα που δεν μπορούσε πριν. Βέβαια. Θυμόμαστε, έχουμε και προκαταλείψει αυτό. πρέπει, ξέρω εγώ, να βρει σύντροφο, να κάνεις παιδί νωρίς. Γιατί δεν κάνατε ακόμα ένα παιδάκι. Έτσι, το ότι αυτό. Ή γιατί θες τώρα να κάνεις παιδί, τώρα που έχεις μια τόσο καλή θέση στην επιχείρησή σου και θα τα διαλύσεις όλα. Έτσι. Δηλαδή δημιουργούνται πολλά άγχη και αμφιβολίες στα ζευγάρια. Έτσι, κυρία Παπαγιά. Πάμε να δούμε, παρακαλώ. Πάμε να δούμε γιατί διστάζουν οι γυναίκες. Στη χώρα μας πώς είναι τα πράγματα, το επιλέγουν ως δυνατότητα οι γυναίκες? Γενικώς όχι. Ένα 2% μόνο επιλέγει να κάνει κρυοσυντήρηση οαρίων στη χώρα μας, σε αντίθεση με ένα 5% για παράδειγμα που υπάρχει στις ΗΠΑ. Ναι. Και αυτό σίγουρα, όπως το αναφέρατε κι εσείς, γιατί είναι ένα ταμπού. Είναι ένα θέμα το οποίο δεν συζητιέται. Οι γυναίκες δεν είναι ενημερωμένες, δεν είναι ενημερωμένες σωστά, δεν γνωρίζουν, φοβούνται. Σωστό. Και είναι και αυτό που λέτε και το περιβάλλον. Πάμε να δούμε από την αρχή την κάρτα πριν πάμε στους οικονομικούς παράγοντες, παρακαλώ. Ναι.
Είναι στερεότυπα και προκαταλήψεις που μας μιλήσατε. Αυτό που ήδη είπαμε, ναι. Κυρία Παπαγιάννη. Κάποιοι φόβοι των γυναικών και όσον αφορά τη διαδικασία, που τελικά δεν είναι τόσο δύσκολη. Σωστό. Είναι μια ελεγχόμενη διαδικασία προσαρμοσμένη στην ανάγκη της κάθε γυναίκας. Το άλλο είναι αυτό που λέτε. Η αίσθηση ότι έχουν πολύ χρόνο μπροστά τους. Ναι. Δεν καταλαβαίνουν ότι η γονιμότητα μειώνεται με την ηλικία. Δυστυχώς αυτό πολλές γυναίκες δεν το γνωρίζουν. Ναι, δεν γνωρίζουν ότι η ηλικία είναι δυσμενής παράγοντας στο να αποκτήσουν ένα παιδί. Και δεν γνωρίζουν επίσης ότι η ποιότητα των οαρίων μειώνεται με την ηλικία. Οπότε, αν θέλουν να προχωρήσουν και να αποφασίσουν κάτι τέτοιο, θα πρέπει να το κάνουν έγκαιρα σε νεότερη ηλικία που τα οάρια είναι ποιοτικά καλύτερα. Ποια είναι πιο κατάλληλη ηλικία για κατάψυξη οαρίων? Να το πούμε και αυτό, γιατί υπάρχουν και εκεί misconception, δηλαδή παρανοήσεις και λάθος πληροφόρηση. Η αλήθεια είναι ότι καλό είναι οι γυναίκες όλες, μετά τα 25 θα έλεγα εγώ, από τόσο νωρίς, ναι, αν το επιθυμούν πάντα, να κάνουν ένα έλεγχο με μια απλή εξέταση αίματος, να δουν σε ποια κατάσταση βρίσκεται η οθικική τους λειτουργία και επάρκεια, χωρίς αυτό να είναι τόσο περιοριστικό για το αν θα κάνουν παιδιά, αλλά έτσι με αυτόν τον τρόπο θα μπορούν λιγάκι να δουν πόσο χρόνο έχουν για να κάνουν τη διαδικασία αυτή. Συνήθως όμως κάτω από τα 35 είναι η καλύτερη ηλικία. Είναι κατάλληλη ηλικία. Ναι. Ωραία. Να μιλήσουμε και για ένα άλλο ζήτημα, διότι υπάρχει βέβαια και ο φόβος για τη διαδικασία. Σωστό. Ναι. Τι μπορεί να προκαλέσει το φάρμακο, μήπως είναι επίπονη η διαδικασία? Ας το λύσουμε και αυτό λίγο για τη διαδικασία, κυρία Παπαγιάννη, η κυρία Χαλκιά. Ναι. Η διαδικασία είναι μια απλή διαδικασία. Συνήθως ξεκινάει με ορμονικές ενέσεις για 10-14 ημέρες περίπου. Ναι. Στο διάστημα αυτό, βέβαια, η γυναίκα παρακολουθείται με υπερηχογραφήματα και με εργαστηριακό έλεγχο για να διαπιστώσουμε και την ποιότητα των οαρίων που εξελίσσονται. Όταν τα οάρια φτάσουν στο κατάλληλο μέγεθος, χορηγείται μια τελευταία ορμονική ένεση που ολοκληρώνει την ορίμανση των οαρίων και μετά από 36 ώρες περίπου γίνεται η ολιψία. Άρα είναι περίπου, η διαδικασία θα τη λέγατε ότι είναι περίπου 20 μέρες, ένα μήνα? Ναι, είναι η διαδικασία του κύκλου. Είναι ένας κύκλος. Για τα φάρμακα? Τα φάρμακα δεν δημιουργούν κάποιο πρόβλημα στις γυναίκες και θέλω να πω εδώ ότι πολλές γυναίκες και ειδικά το οικογενειακό περιβάλλον, περισσότερο και από τις ίδιες τις γυναίκες, φοβούνται ότι μπορεί αυτή η διέγερση που θα κάνουν να αυξήσει το ποσοστό στο να πάθουν καρκίνο μαστού. Ναι, υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχουν τεκμηριωμένες μελέτες που να ενισχύουν αυτή την συσχέτιση. Ωραία. Και πρέπει να το ξέρουμε. Δηλαδή, αν αυξάνονται επί 4 οι ορμόνες, να καταλάβετε, στην ιωθικική διέγερση που θα κάνουν για την κρυοσυντήρηση, αυτή η αύξηση των ορμονών διαρκεί μόνο μερικές εβδομάδες. Σκεφτείτε ότι στην εγκυμοσύνη οι ίδιες ορμόνες αυξάνονται 100 φορές και για 2 τρίμηνα. Άρα τι θα πρέπει να φοβίζουμε τις γυναίκες να μην προσπαθούν να μην είναι σε εγκυμοσύνη? Καλά κάνετε και το εξηγείτε. Ναι. Και κάτι τελευταίο που θέλω να συζητήσουμε είναι το οικονομικό σκέλος. Δηλαδή, πολλές γυναίκες αναρωτιούνται πόσο είναι αυτό, είναι υπερβολικό το κόστος. Να μιλήσουμε λίγο και γι' αυτό. Σωστά. Η κρυοσυντήρηση οαρίων είναι μια ακριβή διαδικασία και δυστυχώς δεν καλύπτεται από τα ασφαλιστικά ταμεία, από τον εργοδότη. Και πολλές γυναίκες έχουν και αυτόν τον περιορισμό, σκέφτονται αν αξίζει να επενδύσουν σε αυτή τη νεαρή ηλικία που οικονομικά δεν είναι τόσο καλά. Σωστό. Αν αξίζουν να επενδύσουν σε κάτι που ίσως αργότερα δεν χρειαστούν. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να ενημερώνονται σωστά οι γυναίκες και για την διαδικασία και για τον οικονομικό παράγοντα και για τα ποσοστά τους και για την πιθανότητα μελλοντικής κοίησης. Να ενημερώνονται από κέντρα πιστοποιημένα, έγκυρα, που ακολουθούν τα πρωτόκολλα βέβαια και τις εξασφαλίζουν ότι η διαδικασία θα εξελιχθεί ομαλά. Κυρία Παπαγιάννη, και εμείς θα φροντίσουμε με τη φωνή μας, με αυτό που προσπαθούμε να φέρουμε ένα κομμάτι αυτής της όλης μας πρωτοβουλίας, να προσπαθήσουμε τουλάχιστον τα φάρμακα να μπορούν να συνταγογραφούνται στις γυναίκες. Έτσι, μακάρι και γίνεται προσπάθεια σε κάποιες χώρες, έτσι. Ναι, τουλάχιστον και εδώ μεγάλες εταιρείες όπως η Apple, η Facebook δίνουν δωρεάν την κρυοσυντήρηση στους υπαλλήλους. Μακάρι. Ναι, και είναι πολύ σημαντικό αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ και τις δύο. Και εμείς υποσχόμαστε ότι θα επανέλθουμε με κάποιο θέμα που θα αφορά για τις γυναίκες. Να είστε καλά. Καλή δύναμη σε όσα κάνετε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαστε καλά. Και σε εσάς. Ευχαριστώ και τις δύο πάρα πολύ. Χρόνια μας πολλά. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Και κυρίες και κύριοι,